Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για μια ακόμη εβδομάδα στις ιατρικές συναντήσεις. Καλησπέρα σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, μαζί μου κάνει την τιμή το απόψινό βράδυ να είναι ο χειρουργός γυναικολόγος, ο κύριος Δημήτριος Μοστρούς. Έχουμε να πούμε πολλά και ενδιαφέροντα, πιστεύω, και αυτό το βράδυ. Κύριε Μοστρούς, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν θα σας ευχαριστήσω που βρήκατε το χρόνο έτσι να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί είναι σημαντικό για να ενημερώσουμε τους ασθενείς και τις γυναίκες ιδιαίτερα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε και για εξωσωματική, για ζευγάρια που δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν τι γίνεται εκεί πέρα. Έτσι, τι κινδύνους ή μη κινδύνους. Γιατί ακούγονται πολλά. Έτσι. Ναι. Αλλά πριν πάμε εκεί, θέλω να πάμε να το ξεκινήσουμε λίγο με το προληπτικό κομμάτι. Έτσι. Ωραία, πολύ ωραία. Η κάθε γυναίκα αξίζει τον κόπο να κάνει κάθε χρόνο γυναικολογικό έλεγχο. Γιατί σας το λέω. Πολλοί θα σου πούνε, τι ερώτηση τώρα είναι αυτή που κάνεις. Λογικό είναι να αξίζει. Ναι, κυρίες και κύριοι, όμως, είναι, κύριε Μοστρούς, πάρα πολλές γυναίκες που ούτε λόγω οικονομικών προβλημάτων, έτσι, ούτε λόγω άλλων παραγόντων, το αμελούνε, το αφήνουν και όλα αυτά. Τελικά, τι πρέπει να γίνει. Πείτε μας, η κάθε γυναίκα μας βλέπει και να το πάρουμε ανά δεκαετίες ζωής, έτσι, ξέρω εγώ, από 20, 30, 40, 50 και από εκεί και πέρα. Έτσι. Τι γυναικολογική, τι πρέπει να κοιτάει. Είναι πολύ σημαντικό ο τακτικός γυναικολογικός έλεγχος και σίγουρα είναι πολύ καλό να γίνεται και κάθε χρόνο. Ναι. Βέβαια, ειδικά σε νέες ηλικίες, δηλαδή από τα 18 και μετά μέχρι τα 30, και να παραλείψουν και ένα χρόνο να γίνει ο τακτικός έλεγχος, συνήθως δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Εννοείται αυτό για τον προληπτικό έλεγχο και όχι για κάτι που συμβαίνει εκτάκτως που θα πρέπει έτσι και αλλιώς να δούμε κάποιο γιατρό. Από εκεί και πέρα, από τα 30 και μετά και μέχρι την δεκαετία των 60-65, την ηλικία μάλλον των 60-65, καλό θα ήταν να γίνεται κάθε χρόνο ο τακτικός γυναικολογικός έλεγχος. Μέσα στον οποίο περιλαμβάνεται όχι μόνο ο ένας υπέρηχος έσω-γεννητικών οργάνων, το test PAP που είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά περιλαμβάνεται και η ψηλά φύση μαστού και σίγουρα να συντογραφήσουμε μια μαστογραφία και έναν υπέρηχο. Ειδικά δυστυχώς ο καρκίνος του μαστού τα τελευταία χρόνια από ηλικίες από 40 και πάνω και έχει κατέβει και το όριο ηλικίας και από 35, δυστυχώς έχουμε πολλά περιστατικά καρκίνου μαστού. Οπότε μέσα από τον προληπτικό έλεγχο είναι πολύ σημαντικό να γίνεται για να προλάβουμε κάποιες τέτοιες καταστάσεις. Η γυναίκα τώρα, μιας και τα αναφέρετε, γιατί είναι σοβαρό θέμα, θεωρείτε ότι είναι σωστό να ψηλαφεί το μαστό της λίγο από μόνη της, να παρακολουθεί? Θα μπορούσε, ναι, γιατί ο προληπτικός έλεγχος γίνεται συνήθως ένα χρόνο. Ναι. Οπότε, αν εκείνη κατά τη διάρκεια του χρόνου, αν ψηλαφίσει στο μπάνιο, ας πούμε, δεν είναι ανάγκη να το κάνει συγκεκριμένα, έτσι όπως κάνει μπάνιο, ας πούμε, ένα ντους, μπορεί να ψηλαφίσει λίγο τους μαστούς της. Αν πιάσει κάποια διόγκωση ή οτιδήποτε, ή κάτι που την ανησυχήσει, σίγουρα πρέπει να απευθυνθεί σε ένα γυναικολόγο ή ένα μαστολόγο για να προχωρήσουμε, να γίνει σωστή ψηλάφιση μετά και σίγουρα απεικονιστικός έλεγχος. Μάλιστα. Οπότε, κύριε Μοστρούς, θέλω να κάνω ένα ερώτημα που μου το έχουν κάνει αρκετές γυναίκες. Έτσι. Ο χρόνος που μεσολαβεί είναι τόσο εύκολο να δημιουργήσει κάποιο ογκίδιο ενδεχομένως στο μαστό. Δηλαδή, έχω κάνει εγώ το 2022, παραδείγματος χάρη. Έχω μαστογραφία. Έχω λέξει είναι όλα καλά. Από το 2022 μέχρι το 2023, αυτός ο χρόνος μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα, να εμφανίσει το πρόβλημα. Ναι, αυτός ο χρόνος μπορεί να γίνει εμφανές το πρόβλημα. Συνήθως προϋπάρχει, απλώς είναι τόσο μικρή η βλάβη που δεν την βγαίνει η μαστογραφία. Ούτε η μαστογραφία μπορεί να την πιάσει, ούτε ο υπέρηχος, αλλά ούτε και ψηλαφυτικά. Εξάλλου και οι μαστογραφίες είναι απεικονιστική έλεγχη, δεν είναι διαγνωστικές μέθοδοι. Οπότε σίγουρα, άμα δείτε, το λέει και σε κάθε μαστογραφία ότι ένα μικρό ποσοστό μπορεί να χαθεί. Οπότε το να κάνουμε και ψηλάφιση και τον υπέρηχο και τη μαστογραφία, αυτά τα τρία μαζί, αυξάνουν την ευαισθησία της εξέτασης στο σύνολό της. Οπότε άρα είναι πιο εύκολο να βρούμε κάτι σε ένα στάδιο αρκετά νωρίς, ώστε να μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε και καλά. Να ρωτήσω κάτι, επειδή θα μιλήσουμε σε λίγο και για το πώς μπορεί να επιτευχθεί μια εγκυμοσύνη, έτσι, με τη βοήθεια της επιστήμης. Στην ηλικία 20 με 30, που φαντάζομαι είναι το καλύτερο σημείο για να τεκνοποιήσει μια γυναίκα, έτσι. Λογικά. Πολύ σωστά. Έτσι, λοιπόν, εκεί πρέπει να γίνονται κάποιοι έλεγχοι εξειδικευμένοι, να δει η γυναίκα ότι όλα είναι καλά. Συνήθως, όσον αφορά τη γονιμότητα, δεν είναι απαραίτητο να γίνει κάποιος έλεγχος προληπτικός. Έτσι κι αλλιώς,
πηγαίνοντας η γυναίκα στο γυναικολόγο της μια φορά το χρόνο και μπορεί να ρωτήσει πολλές απορίες που μπορεί να έχει η ίδια όσον αφορά τη σεξουαλική της υγεία, για το σώμα της και γι' αυτό είναι καλό που μπορεί να έρθει και μια γυναίκα ακόμα και στα 16 μπορεί να έρθει. Και δεν είναι απαραίτητο να γίνει γυναικολογικός έλεγχος, αλλά μπορεί να κάνει κάποιες ερωτήσεις, να ενημερωθεί, γιατί είναι πολύ σημαντικό το να γίνεται με ασφάλεια η επαφή, ειδικά σε πιο νέες ηλικίες, που δεν γνωρίζουν όσον αφορά τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα ή υπάρχουν και ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες. Το οποίο εντάξει, είναι και ψυχοφθόρο για μια γυναίκα και έχει και κόστος ανεπέμβαση. Οπότε σίγουρα μπορούν να ενημερωθούν για τις μεθόδους αντισύλληψης. Και μέσα όταν μπορέσουμε και κάνουμε και το γυναικολογικό έλεγχο, εφόσον έχει και επαφές, τότε με έναν απλό υπέρηχο μπορούμε να δούμε ότι όλο το γεννητικό σύστημα της γυναίκας είναι φυσιολογικό. Και οπότε άρα από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται κάποιος περαιτέρω έλεγχος όσον αφορά τη γονιμότητα. Από τα 30 και μετά, ή σε περιπτώσεις που ένα ζευγάρι που μπορεί να είναι γυναίκα 20-25, εφόσον έχει τακτικές επαφές με τον σύντροφό της, χωρίς να λαμβάνονται αντισυλληπτικά και δεν μπορούν να πετύχουν μετά από ένα χρόνο μια εγκυμοσύνη, τότε ναι, απευθύνεται στο γυναικολόγο της αρχικά, που μπορεί να γίνει ένας απλός αδρός έλεγχος να δούμε αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Όπως ένα σπερμοδιάγραμμα, μια σαλπιγγογραφία και κάποιες ορμονολογικές εξετάσεις της γυναίκας. Υπάρχουν κρυφές, ας το πούμε έτσι, εισαγωγικά, κρυφές λοιμώξεις στη γυναίκα που μπορεί να μην φαίνονται διαγυμνού οφθαλμού. Ναι, υπάρχουν αρκετές λοιμώξεις που μπορεί να μην προκαλούν συμπτώματα, όπως ο γονόκοκος και ο γονόκοκος που προκαλεί γονόρεια ή τα χλαμίδια, τα οποία είναι σιωπηλά, δεν προκαλούν συμπτώματα έντονα στη γυναίκα. Αυτά μπορούν να προκαλέσουν αργότερα σαλπιγγίτιδες και πηλική φλεγμονή γενικότερα, το οποίο μπορεί να προκαλέσει συμφύσεις και υπογονιμότητα αργότερα στο μέλλον. Σε αυτά δεν υπάρχει κάποια συμπτωματολογία ενδεχομένως για να πάρει χαμπάρι λίγο τι γίνεται? Δηλαδή κάποιο τσούξιμο, τέτοια πράγματα. Συνήθως τα χλαμίδια και ο γονόκοκος δεν προκαλούν ιδιαίτερα συμπτώματα. Ίσως να βλέπουν λίγο ροζ, κατά την επαφή ή κάτι τέτοιο. Η πηλική φλεγμονή, αντιθέτως, ναι, μπορεί να προκαλέσει έντονα συμπτώματα με κοιλιακό άλγος, πυρετό υψηλό, αλλά η ύπαρξη ειδικά των χλαμιδίων και του γονόκοκου μπορεί να οδηγήσει σε αυτές τις συμφύσεις ήπιες σαλπιγγίτιδες που μπορεί να προκαλέσουν απλώς ένα ήπιο άλγος μερικές φορές, όχι πάντα. Και αυτό οδηγεί σε υπογονιμότητα. Λοιπόν, άλλα ερωτήματα που μου έχουν κάνει γυναίκες που συνδέονται κιόλας με την βοήθεια της επιστήμης για να τεκνοποιήσουν. Το πρώτο, αν τα εινομιώματα, ένα το κρατούμενο, και δεύτερο, η ενδομητρίωση, μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στη γονιμότητα. Δηλαδή, ας το πάρουμε ένα-ένα, ας πούμε. Ναι. Τα εινομιώματα. Δηλαδή, τελικά, εκεί τι γίνεται? Χρειάζεται να χειρουργούνται? Δεν χρειάζονται? Είναι το μέγεθος και άλλα χειρουργούνται, άλλα όχι? Στην πορεία, δηλαδή, να το κάνω σύνθετο, στην πορεία μιας εγκυμοσύνης, μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα, να μεγαλώσουν? Σας κάνω ερωτήματα σκόρπια τώρα, έτσι. Όλα αυτά που είπατε ισχύουν και υπάρχουν πολλές κατηγορίες εινομιωμάτων. Ναι. Δηλαδή, υπάρχουν εινομιώματα που είναι μέσα στη μήτρα, εινομιώματα που έρχονται σε επαφή με το ενδομήτριο, τα οποία είναι και αυτά που μπορούν να προκαλέσουν και υπογονιμότητα, αλλά και αιμορραγία στη γυναίκα. Ναι. Και τα υποορογόνια εινομιώματα, τα οποία δεν προκαλούν συνήθως πρόβλημα όσον αφορά την εγκυμοσύνη. Το θέμα είναι ότι από εκεί και πέρα τα εινομιώματα, επειδή είναι συνήθως ορμονοεξαρτώμενα, μπορούν να μεγαλώσουν. Ναι. Και αυτά μπορούν να μεγαλώνουν και κατά τη διάρκεια όσο αυξάνεται η ηλικία της γυναίκας και ιδιαίτερα σε μια κύηση. Ναι. Που μπορεί να γίνουν πάρα πολύ μεγάλα και μπορεί να προκαλέσουν. Κατά τη διάρκεια της κύησης. Κατά τη διάρκεια της κύησης, επειδή αυξάνονται πολύ οι ορμόνες, μπορούν να μεγαλώσουν και να γίνουν από 3-4 εκατοστά, μπορούν να μεγαλώσουν πάρα πολύ. Συγγνώμη, κύριε Μοστρούς, να ρωτήσω κάτι. Ωραία. Αυτά τα εινομιώματα μπορούν να μεγαλώσουν εκεί. Πριν ξεκινήσει η γυναίκα, εντάξει, καλά, αυτά συνήθως την ενημερώνετε εσείς νωρίτερα, ότι αυτά καλό θα είναι αν θες να μείνεις έγκυος, ναι. Αυτά να τα προσέξεις ή να χειρουργηθεί κάποιο, πώς ακριβώς? Συνήθως, όταν θέλει να επιτευχθεί μια εγκυμοσύνη, ανάλογα τη θέση του εινομιώματος και το μέγεθός του, τότε ναι, μπορεί να προτείνουμε να βγει εκείνο το εινομιώμα. Ναι. Εννοείται ότι σε περίπτωση που υπάρχει ήδη εγκυμοσύνη και τρέχει, δεν χρειάζεται να γίνει κάποια επέμβαση. Απλώς μπορεί να έχει κάποιες επιπλοκές κατά τη διάρκεια της κύησης ένα εινομίωμα. Αυτό και είναι εύκολο να επέμβεται. Δηλαδή στην περίπτωση που υπάρχει το εινομίωμα, έτσι, κατά τη διάρκεια της κύησεως. Εκεί τώρα τι γίνεται? Κάνετε κάποια επέμβαση την ώρα ή δυσκολεύει την εγκυμοσύνη? Τι δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίσει, ας πούμε? Εκεί δεν κάνουμε κάποια επέμβαση στα εινομιώματα. Τα αφήνουμε όπως είναι. Ναι. Γιατί το να επέμβουμε μπορεί να προκαλέσουμε μια αποβολή. Αυτό, κύριε Μοστρούς, μπορεί να βάλει σε κίνδυνο ενδεχομένως και
πώς το λένε, την γκίση την ίδια, δηλαδή το βρέφος. Η επέμβαση είναι σίγουρα. Το να υπάρχει το ενομοίωμα μερικές φορές μπορεί να, λόγω του ότι αυξάνονται πάρα πολύ γρήγορα, μπορεί να γίνει εκφύλιση του ενομοιώματος και οπότε να προκαλεί πόνους διάφορους στην κοίηση, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, μάλλον καλύτερα. Ή λόγω μεγέθους, επειδή μπορεί να αυξηθούν πάρα πολύ, μπορεί να κάνουν πιεστικά φαινόμενα μέσα στα άλλα κοιλιακά όργανα και να προκαλούν μια δυσχέρεια στην εγκυμοσύνη και στη γυναίκα. Ωραία. Αυτά αληθεύει τα ενομοιώματα κατά την εμεινόπαυση. Δεν χρειάζεται κάποιος να τα χειρουργεί μετά, γιατί πέφτουνε. Κατά τη διάρκεια της εμεινόπαυσης, οι γυναίκες δεν έχουν τους ορμόνες όπως πριν, οπότε συνήθως τα ενομοιώματα που υπήρχαν ήδη από πριν, πρώτον δεν προκαλούσαν κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα μέχρι την εμεινόπαυση και από εκεί και πέρα σιγά σιγά με τα χρόνια μπορούν να μειωθούν. Μειώνονται όμως, δεν φεύγουν. Οπότε η γυναίκα μετά από 10 ή 20 χρόνια μπορεί να μην φαίνονται καν ούτε υπερηχογραφικά. Οπότε εκεί συνήθως δεν χρειάζεται να κάνει κάποια επέμβαση. Ωραία. Οπότε εδώ θα λέγαμε σαν επιστέγασμα ότι καλό θα είναι να ελέγχονται από τον γυναικολόγο τα ενομοιώματα, έτσι, αναλόγως και από εκεί και πέρα με βάση τη... Μέσα στον προληπτικό έλεγχο και τον τακτικό γυναικολογικό έλεγχο, σημειώνουμε στον υπέρηχο τη θέση των ενομοιωμάτων και τα παρακολουθούμε χρόνο με το χρόνο, αν αυξάνονται ή αν έχουν πάει σε θέση που μπορεί να εμποδίσει κάποια ενδεχόμενη κοίηση. Κατανοητό. Γυναίκα με πολικυστικές οθήκες μπορεί να μείνει έγκυος, γιατί και εδώ υπάρχει ένας που σου λέει είναι πολύ δύσκολο. Τώρα, η γυναίκα με πολικυστικές οθήκες, σκέτο, είναι απλώς μια γυναίκα που έχει υπερηχογραφική εικόνα πολικυστικών οθικών. Το να κάνουμε διάγνωση ότι έχει το σύνδρομο πολικυστικών οθικών, αυτό το σύνδρομο συνδέεται με ανοθρηλυκή ορυξία. Οπότε ναι, είναι αρκετά πιο δύσκολο να μείνει έγκυος. Γιατί δεν γίνεται η ορυξία πολύ απλά. Εκεί συνήθως, όχι ότι αποκλείεται να μείνει έγκυος, απλώς δεν είναι εύκολο να πετύχει την ορυξία που υπάρχει, οπότε να έχουμε γονιμότητα. Κατανοητό. Με την ενδομετρίωση. Η ενδομετρίωση είναι άλλο ένα μεγάλο κομμάτι που προκαλεί υπογονιμότητα και πάλι εξαρτάται τη θέση και την έκτασή της. Οπότε μια πολύ μεγάλη ενδομετρίωση δημιουργεί συμφίσεις στις σάλπιγγες. Οπότε έτσι δεν είναι εύκολο να πάρουν οι σάλπιγγες το άριο μετά την ορυξία ώστε να γονιμοποιηθεί. Λοιπόν, διάβαζα, κύριε Μοστρούς, ότι υπάρχει πρόβλεψη σχεδόν το 40% των κατοίκων της Ελλάδος το 2050, κυρίες και κύριοι, να είναι άνω των 65 ετών. Μιλάμε απίστευτο νούμερο. Στην Ελλάδα τελικά, η υπογεννητικότητα φαντάζομαι έχει εξελιχθεί σε μείζον θέμα. Έτσι. Ναι, όχι όμως μόνο στην Ελλάδα. Όχι μόνο στην Ελλάδα. Λοιπόν, αλλά επειδή εμείς είμαστε εδώ στην Ελλάδα, λέμε για τα δικά μας, έτσι. Αλλά φαντάζομαι διεθνώς, εντάξει, τα πράγματα δεν είναι και τόσο ευχάριστα. Εδώ τελικά τι γίνεται, έχουμε τα τελευταία χρόνια αύξηση γεννήσεων, μείωση γεννήσεων. Όσον αφορά την υπογονιμότητα. Ναι. Παρότι υπάρχει λανθασμένη εντύπωση ότι έχει αυξηθεί η υπογονιμότητα των γυναικών, τα τελευταία 30 χρόνια είναι σταθερή. Δηλαδή δεν έχει αλλάξει όσον αφορά την υπογονιμότητα. Αυτό που έχει αλλάξει βέβαια είναι οι κοινωνικές προεκτάσεις. Οπότε βλέπουμε ότι οι γυναίκες γενικότερα είναι πιο ενημερωμένες πρώτα απ' όλα όσον αφορά την αντισύλληψη και τον οικογενειακό τους προγραμματισμό. Οπότε δεν έχουμε ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες και έχουμε και μεθόδους ώστε να μην προχωρήσουν με αυτή την εγκυμοσύνη. Σπουδάζουν, οπότε αυξάνεται η ηλικία γενικώς και αρχίζουν και δουλεύουν και όλα αυτά. Οπότε αυξάνεται πολύ η ηλικία που θα μείνει έγκυος κάποια γυναίκα. Έχουμε πολλά διαζύγια, δυστυχώς. Είναι το οικονομικό πρόβλημα από την άλλη, το οποίο μια οικογένεια συνήθως δεν μπορεί να είναι πολύ μεγάλη. Οπότε με τα τελευταία στατιστικά της Eurostat του 2021 αντιστοιχεί τώρα γύρω σε κάθε γυναίκα στην Ελλάδα περίπου 1,3 παιδιά. Και για να διατηρηθεί σταθερός ο πληθυσμός πρέπει ανά γυναίκα να είναι 2,1 παιδιά. Οπότε αυτό προκαλεί μείωση του πληθυσμού και άρα και υπογεννητικότητα. Ένας άλλος επίσης παράγοντας είναι ότι επειδή έχει αυξηθεί ο πληθυσμός που σε ηλικία είναι πιο μεγάλος, άρα έχει μειωθεί το ποσοστό των αναπαραγωγικής ηλικίας γυναικών. Άρα, οπότε με όλα αυτά οδηγούμαστε στην υπογεννητικότητα. Λοιπόν, κάτι παιδιά ήδη χανόμαστε. Βέβαια να έχετε να τα μεγαλώσεις κιόλας και να τα μεγαλώσεις και σωστά. Ναι, και να τα μεγαλώσεις σωστά. Γιατί βλέπουμε πολλά, ακούμε πολλά,
που αρχίζω και πιστεύω στο τέλος, δηλαδή κάποιος για να γίνει και γονέας θα πρέπει πρώτα να περνάνε και από κάποια ψυχιατρική εξέταση. Ορισμένοι, έτσι. Γιατί εντάξει, νομίζουν ότι. Ναι. Εδώ σκυλάκι, έχεις και το προσέχεις, ας πούμε. Εντάξει. Τέλος πάντων, ας πάρουμε εμείς την καλή εκδοχή. Έτσι. Ότι ένα ζευγάρι συνειδητοποιημένα θέλει να κάνει ένα παιδάκι και με φυσιολογικά δεν μπορεί. Έτσι. Υπάρχουν λόγοι. Θέλω να μου πείτε καταρχήν, κύριε Μοστρούς, πότε ένα ζευγάρι θεωρείται υπογόνιμο, έτσι. Δηλαδή, μετά από πόσες προσπάθειες που μπορεί να κάνει έτσι να τεκνοποιήσει, και πότε θα πρέπει να απευθυνθεί σε κάποιον ειδικό έτσι υπογονιμότητας. Καλή ώρα σαν εσάς. Όπως είπαμε και πριν, ένα ζευγάρι το οποίο έχει σταθερές επαφές, το οποίο δεν λαμβάνει προφανώς αντισύλληψη, και προσπαθούν για ένα χρόνο, τότε ναι, μπορεί να αρχίσει να κάνει στο γυναικολόγο του κιόλας απλώς έναν αρχικό έλεγχο να διαπιστώσουν αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Από εκεί και πέρα, όπως ένα σπρονοδιάγραμμα που είπαμε και πριν, και μια σαλπιγγραφία και κάποιες ορμονολογικές εξετάσεις της γυναίκας. Από εκεί και πέρα, εφόσον διαπιστωθεί κάποιο πρόβλημα, μπορεί να προχωρήσει μετά και να απευθυνθεί σε κάποιον εξειδικευμένο πάνω στην υποβοηθούμενη ιατρικώς αναπαραγωγή, ώστε να προχωρήσουμε στα επόμενα βήματα. Να κάνουμε ίσως περαιτέρω ελέγχους, να δούμε ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα που προκαλεί την υπογονιμότητα και μετά να προχωρήσουμε στην μέθοδο της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Κύριε Μοστρούς, με βάση την εμπειρία σας και με βάση τα περιστατικά αυτά που έχετε δει έτσι με υπογόνιμα ζευγάρια, συνήθως τι φταίει? Υπάρχει δηλαδή στατιστικός με βάση τους δικούς σας ασθενείς, έτσι, ασθενείς εισαγωγικά, εντάξει. Τι ακριβώς είναι? Είναι το στρες, είναι η καθημερινότητα? Τι ακριβώς έχει παίξει ρόλο και δυσκολεύει την κατάσταση? Η διατροφή πιθανότατα? Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε ότι η υπογονιμότητα αναφέρεται σε ένα 10 με 15% του πληθυσμού των ζευγαριών. Κατά 80 με 90% συνήθως τα περισσότερα ζευγάρια επιτυγχάνουν μια εγκυμοσύνη. Οπότε για αυτό το μικρό κομμάτι του πληθυσμού, ένα 20 με 30% η υπογονιμότητα οφείλεται σε γυναικείο παράγοντα, άρα όπως ας πούμε οι πολυκυστικές οθήκες ή οι συμφίσεις της άλπιγγες. Ένα 20 με 30% οφείλεται στον ανδρικό παράγοντα και πολύ συχνά είναι συνδυαστικός, δηλαδή είναι και γυναικείος και ανδρικός παράγοντας. Και από εκεί πέρα υπάρχει και ένα μεγάλο ποσοστό που είναι η ανεξήγητη υπογονιμότητα, που δεν μπορούμε να βρούμε κάποια συγκεκριμένη αιτία. Υπάρχει αυτό? Υπάρχει και είναι και μεγάλο το ποσοστό. Δεν υπάρχει κάποια αιτία συγκεκριμένη. Δηλαδή και φαντάζομαι μετά πρέπει να είναι καθαρά στρεσογόνο, έτσι. Είναι. Πιθανότητα. Δεν γνωρίζουμε. Δεν βρίσκουμε κάποια αιτία συγκεκριμένη. Δυστυχώς, πολύ μεγάλο ρόλο παίζει η ηλικία της γυναίκας. Παίζει και η ηλικία του άντρα, αλλά πάρα πολύ μεγάλο ρόλο παίζει η ηλικία της γυναίκας. Γιατί η γονιμότητα είναι στο πικ της, πώς να το πω. Και μέχρι τα 30, 20-30. Είναι συνήθως η μεγαλύτερη, το ταβάνι ας πούμε, της γονιμότητας σε μια γυναίκα είναι από τα 20 μέχρι τα 27-28. Αυτό μετά διατηρείται μέχρι τα 32 με 35, διατηρείται σχετικά σταθερό. Αρχίζει και πέφτει, αλλά ελάχιστα. Από τα 35 και μετά υπάρχει μια μεγάλη πτώση της γονιμότητας, η οποία συνήθως από τα 40 και μετά πέφτει ακόμα παραπάνω. Και από τα 45 και μετά συνήθως είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί μια εγκυμοσύνη ακόμα και με. Εκεί να μας πείτε λίγο, κύριε Μοστρούς, για κόσμο που δεν γνωρίζει, έτσι, γιατί σκοπός είναι να μαθαίνουν εδώ και είναι οι γυναίκες και οι άντρες. Συνήθως γιατί συμβαίνει αυτό, τι συμβαίνει μετά τα 27-30 στη γυναίκα, ας πούμε, και. Ναι, η ποιότητα των οαρίων είναι πολύ σημαντική. Οι γυναίκες από έμβρια, αυτά τα οάρια έχουν δημιουργηθεί όταν είναι ακόμα έμβρια, στην κοιλιά της μαμάς τους δηλαδή. Εκεί πέρα που είναι 6-7 εκατομμύρια, με το που γεννιούνται γίνονται 1 με 2 εκατομμύρια οάρια που υπάρχουν στην οθήκη και σιγά σιγά μέχρι να μπουν στην εφηβεία έχουν απομείνει γύρω στα 400.000 οάρια. Στη διάρκεια της ζωής μιας γυναίκας μέχρι να μπει στην ημινόπαυση, περίπου 400 οάρια είναι αυτά που θα οδηγηθούν σε ορυξία. Και αυτό μειώνεται, φαντάζομαι, έτσι, όσο αυξάνει η ηλικία. Ναι, και μετά αυτό μειώνεται συνήθως έτσι κι αλλιώς. Το θέμα είναι ότι επειδή είναι από νεαρή ηλικία, από όταν είναι έμβρια, αυτά δεν είναι όπως στους άντρες που δημιουργούνται τα σπονοτζοάρια, αλλά υπάρχουν. Οπότε σιγά σιγά αυξάνοντας την ηλικία, σίγουρα παίζουν και οι υπερβολητικοί παράγοντες ρόλο. Αρχίζει και οι μηχανισμοί που διορθώνουν το DNA του οαρίου δεν λειτουργούν σωστά και οπότε με την ηλικία αρχίζουν και γυρνάνε. Και αυτό οδηγεί στο να μην έχουμε ένα καλό ποιοτικό οάριο και άρα έμβριο και οπότε μειώνουν πολύ τις πιθανότητες της. Αυτό εκεί μπορεί να το ενισχύσει ενδεχομένως η γυναίκα με κάποια διατροφή, με κάποιες βιταμίνες από μια ηλικία και πέρα.
Συνήθως όχι. Δεν υπάρχει κάποια έρευνα που να λέμε ότι ναι, αυτό βοηθάει συγκεκριμένα στην ποιότητα των ωραίων. Προφανώς ένας υγιεινός τρόπος ζωής, το να μην καπνίζουμε, να μην πίνουμε πολύ αλκοόλ, να κοιμόμαστε αρκετά, γιατί είναι σημαντικό, το να μην έχουμε ιδιαίτερο στρες, ναι. Προφανώς βοηθάνε γενικότερα στην κατάσταση της υγείας μιας γυναίκας και άρα και στη γονιμότητα γενικότερα. Συνήθως τα ζευγάρια έρχονται μαζί εδώ πέρα ή έρχεται η γυναίκα πρώτα. Να μας πείτε γιατί αυτό το lifestyle της εποχής πώς είναι. Δηλαδή αρχίζουν και τσακώνονται εδώ μέσα ή είναι σε κατάσταση. Δεν τσακώνονται. Εντάξει, μου έχει τύχει. Ξέρετε, γιατί είναι ελληνικό αυτό, κύριε Μοστρούση, λέει εσύ φταίς, όχι εγώ φταίω, όχι, ξέρετε τα γνωστά που κάνουν τα. Εκεί είναι που πρέπει να τους εξηγήσεις ότι δεν φταίει κανένας από τους δύο. Πρέπει να βρούμε τη λύση. Πρέπει να βρούμε μια λύση. Αλλά συνήθως όσον αφορά την γονιμότητα, ναι, έρχονται μαζί. Έτσι πρέπει να έρθουν μαζί, γιατί θέλουμε να πάρουμε και ένα ιστορικό τον σύζυγο ή τον σύντροφο και να του κάνουμε κάποιες εξετάσεις και εκείνο. Εδώ τι γίνεται τώρα. Η γυναίκα τι εξετάσεις τη βάζετε να κάνει και τι το σύζυγο, ας πούμε. Όπως είπαμε, το σπρώμοδιάγραμμα στο σύζυγο, που είναι σχετικά απλή εξέταση, και στην γυναίκα την σαλπικογραφία και ορμονολογικές εξετάσεις κατά κύριο λόγο. Σίγουρα έναν υπέρηχο που συνήθως έχει κάνει και στο γυναικολόγο της, να δούμε αν υπάρχουν, ας πούμε, ή νομιώματα ή κάτι τέτοιο. Αυτός είναι ο αρχικός τυπικός έλεγχος. Πάμε τώρα, υπογονιμότητα. Πώς θεραπεύεται? Πείτε μας είπατε για σπερματέξεις, τι είναι ακριβώς, πώς γίνεται. Εφόσον δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα που όσον αφορά το σπέρμα και τη γυναίκα, ναι, μπορούμε να προχωρήσουμε σε κάποια σπερματέγχυση αρχικά. Όσον αφορά τη σπερματέγχυση, συνήθως η γυναίκα μπορεί να γίνει σε φυσικό κύκλο και ελέγχουμε, παρακολουθούμε, ας πούμε, πότε θα γίνει η ορυξία, ώστε να προχωρήσουμε στη σπερματέγχυση, ή μπορεί να γίνει και με φάρμακα, όπως η κυτρική κλωμιφένη, ώστε να έχουμε περισσότερα οθυλάκια. Εκεί πάει ο σύζυγος, δίνει σπέρμα, ενεργοποιείται, οπότε να έχουμε ένα πιο δυνατό σπέρμα, ας το πούμε έτσι. Και με μια απλή μέθοδο, όπως παίρνουμε το pap test, βάζουμε ένα κορποδιαστολέα, αναγνωρίζουμε τον τράχυλο, περνάμε ένα μικρό καθετηράκι και ρίχνουμε μέσα το σπέρμα του συζύγου. Από εκεί και πέρα αναμένουμε να επιτευχθεί η εγκυμοσύνη. Συνήθως υπάρχουν αποτελέσματα με τη σπερματέγχυση. Ναι, υπάρχουν αποτελέσματα. Φτάσει δηλαδή στην εξωσωματική. Ναι. Και ειδικά σε ανεξήγητη υπογονιμότητα και σε νεαρά ζευγάρια, γιατί αν έχει παρέλθει ο χρόνος, μπορούμε να προχωρήσουμε και απευθείας στην εξωσωματική. Υπάρχουν πολύ καλά αποτελέσματα στην ενδομήτρια σπερματέγχυση. Λοιπόν, έρχεται το ζευγάρι, κάνει τις εξετάσεις αυτές. Πάνω κάτω έχετε ένα φάσμα μεγέθους κατά πόσο μπορεί αυτό το ζευγάρι, από τη στιγμή που θα βοηθήσετε εσείς επιστημονικά πλέον, να φτάσει στην προσδοκούμενη εγκυμοσύνη. Δηλαδή, ο Δημήτρης ο Μοστρούς, με το που θα έρθει ο Μιχάλης με τη γυναίκα του και θέλει να κάνει ένα παιδάκι, ας πούμε. Πάνω κάτω, με βάση αυτά που θα δείτε, τα απεικονιστικά τέλος πάντων, γνωρίζετε μέσα σε άκρες, σε ένα έστω ποσοστό 60-70%, αν έχω δυνατότητες, δηλαδή πιθανότατα με την εξωσωματική, με τη σπερματέγχυση, θα φτάσω στο αποθήτο αποτέλεσμα. Δηλαδή υπάρχει δυνατότητα να το διακρίνετε αυτό ή θα πρέπει να γίνει πρώτα για να δείτε? Πολλές φορές πρέπει να γίνει για να υπάρχει, για να δούμε, δηλαδή για να πάρει ένα παιδάκι στο σπίτι τελικά, γιατί δεν είναι μόνο απλώς να μείνει έγκυος, πρέπει να εξελιχθεί και η εγκυμοσύνη. Σαφώς. Δεν μπορούμε να πούμε συγκεκριμένα, γιατί είναι πολυπαραγωγικό το ζήτημα, ειδικά άμα που δεν επιτυχάνεται η εγκυμοσύνη. Οπότε δεν μπορούμε να πούμε, βλέποντας ένα ζευγάρι και με απλώς τις εξετάσεις, να πούμε αν αυτό το ζευγάρι έχει περισσότερες πιθανότητες από ένα άλλο. Γιατί ακόμα και στην εξωσωματική δεν μπορούμε να γνωρίζουμε από πριν την ποιότητα του οαρίου τόσο καλά, δηλαδή δεν ξέρουμε το γενετικό του υλικό. Την ποιότητα έχουμε κάποιες διαβαθμίσεις που τους κοιτάει και συνήθως ο εμβριολόγος, βιολόγοι δηλαδή που έχουν εξειδίκευση πάνω στα έμβρια. Και με αυτό μπορούμε να προβλέψουμε ότι ναι, είναι πιο πιθανό από ένα έμβριο, ας πούμε, που είναι πιο γερασμένο. Αλλά με ασφάλεια πάντα δεν μπορείς να το πεις. Ποτέ δεν μπορούμε να πούμε. Κατανοητό απόλυτα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κύριε Μοστρούς, πάμε σε μια πολύ μικρή διακοπή. Μείνετε κοντά μας, ενημερώστε ενδεχομένως και κόσμο που μπορεί να μην έχει μπει ήδη στην παρέα μας εδώ, που μπορεί να θέλει να ενημερωθεί γύρω από τη εξωσωματική, τη σπερματέγχυση που κουβεντιάζουμε ήδη, ξεκινήσαμε τώρα. Θα προσπαθήσουμε να ξετυλίξουμε όλες τις σελίδες και τις πτυχές της εξωσωματικής. Αν είναι μια ασφαλής μέθοδος για να έρθει ένα παιδάκι στον κόσμο, έτσι, κατά πόσο
η γυναίκα μπορεί να έχει προβλήματα στην πορεία της ζωής της, γιατί φαντάζομαι γίνεται με ορμόνες εκεί και όλα αυτά, έτσι, θα τα πούμε, θα μας τα πείτε αναλυτικά αυτά. Λοιπόν, και πολλές ερωτήσεις που έχετε κάνει εδώ στην εκπομπή, έτσι, σε ό,τι αφορά για αυτή την μέθοδο που, με την επέμβαση της επιστήμης. Λοιπόν, σε ελάχιστα λεπτά, εδώ, ο Δημήτρης Μοστρούς για να μας λύσει όλες τις απορίες γύρω από την εξωσωματική. Πάμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε μέρος δεύτερο ιατρικών συναντήσεων. Να σας ενημερώσω ότι καλεσμένος μου αυτό το βράδυ είναι ο Δημήτριος Μοστρούς, ο χειρουργός γυναικολόγος. Έχουμε ξεκινήσει, κουβεντιάσαμε για το τι πρέπει να προσέχει η γυναίκα γυναικολογικά. Έχουμε προχωρήσει τώρα στο πώς κάποια ζευγάρια υπογόνιμα μπορούν, με ποιες μεθόδους μπορούν να αποκτήσουν κάποιο παιδάκι. Μας έχει πει πολύ σύντομα πάλι, γιατί πείτε μας άλλη μια φορά για τις σπερματέχειες για να μπούμε στην εξωσωματική. Όπως λέγαμε και πριν, η σπερματέχηση είναι μια πρώτη μέθοδος σε ζευγάρια που δεν έχουν κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, και ειδικά με το σπέρμα, όπου είναι μια απλή διαδικασία σχετικά. Ο βιολόγος προετοιμάζει το σπέρμα, το ενεργοποιεί για να είναι λίγο πιο δυνατό. Η γυναίκα μπορεί να πάρει φάρμακα ή να γίνει και σε φυσικό κύκλο. Παρακολουθούμε με έναν υπέρηχο περίπου πότε θα γίνει η ορυξία. Μπορούμε να την προκαλέσουμε κιόλας την ορυξία με μια ένεση, με ένα φάρμακο. Και την κατάλληλη στιγμή κάθεται, όπως παίρνουμε ένα παπτέ στη γυναίκα, περνάμε ένα μικρό καθετηράκι όπου εγχύουμε το σπέρμα μέσα στην ενδομήτρια κοιλότητα. Αυτό συνήθως τα αποτελέσματα πότε τα βλέπετε? Είναι σύντομα? Μετά από 10-15 μέρες συνήθως περιμένουμε να έχουμε ένα τεστ κύσσης θετικό. Ναι. Αν δεν υπάρχει. Και από εκεί πέρα, αν υπάρχει, ας πάρουμε τη θετική πλευρά, το τεστ κύσσης είναι θετικό. Βαδίζει κανονικά η διαδικασία. Συνήθως μπορεί να δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα στην πορεία, κάποια επιπλοκή. Επιπλοκές μπορούν να δημιουργηθούν λόγω της κύσης. Καθαρά σαν κύση, έτσι. Σαν Ωραία. καθαρά. Λοιπόν, μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα να ανοίξουμε, να ξετυλίξουμε τις σελίδες αυτής της περιβόητης εξωσωματικής. Έτσι. Να πούμε πολύ γρήγορα στον κόσμο, αν και περισσότεροι φαντάζομαι γνωρίζουν, τι είναι εξωσωματική. Και κύριε Μοστρούς, το βασικό ερώτημα πάνω σε αυτό θα σας κάνω, αν εγκυμονεί κινδύνους για τη γυναίκα μια τέτοια διαδικασία. Έτσι, οι περισσότεροι αυτό που ρωτάνε και είναι στα χείλη τους, κινδυνεύω. Σας κάνω σκόρπια ερωτήματα τώρα. Σου λέει μετά από εκεί και πέρα, μέχρι πόσες εξωσωματικές μπορεί να κάνει μια γυναίκα. Έχω ακούσει ανθρώπους που έχουν ξεπουλήσει περιουσία. Ναι. Έχω ακούσει και σας τιμάει αυτό που είπατε στο πρώτο μέρος. Κυρίες και κύριοι, ρώτησα εδώ τον κύριο Μοστρούς για όσους μπήκατε τώρα εδώ στην παρέα μας. Ρωτάω, αν με βάση τα δεδομένα, τα απεικονιστικά που θα έχει στα χέρια του, μπορεί να εκτιμήσει κατά πόσο μια εξωσωματική θα πάει καλά ή μια σπερματέχηση και όλα αυτά. Σου λέει ο άνθρωπος, αυτά εντάξει, είναι κάτι που, ένα εργαλείο που το έχουμε στα χέρια μας, αλλά απόλυτος δεν μπορεί να είσαι για τίποτα. Έτσι. Ξέρετε, γιατί υπάρχουν πολλοί συνάδελφοί σας που πλασάρουν και 70, 80, 90% επιτυχίες εξωσωματικές. Δηλαδή, παιδιά, εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο τώρα 80 και 90% σε μια εξωσωματική μπορεί να υποσχεθείτε σε ένα ζευγάρι. Είναι... Έτσι. Ευτυχώς είναι μειοψηφία, βέβαια, εντάξει, αλλή μόνο αν ήταν ο μεγάλος αριθμός. Εντάξει, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, για πείτε μας λιγάκι έτσι. Βάλτε μας λίγο στο πνεύμα. Η ιατρικός υποβοηθούμενη αναπαραγωγή περιλαμβάνει και τη σπερματέγχηση. Η εξωσωματική συγκεκριμένα περιλαμβάνει το χειρισμό οαρίων, τα οποία έχουν ληφθεί από την γυναίκα, στο εργαστήριο. Αυτό είναι η εξωσωματική γονιμοποίηση. Από εκεί πέρα είναι πάρα πολλά χρόνια που έχει. Δηλαδή το πρώτο παιδάκι γεννήθηκε το 1978 με εξωσωματική γονιμοποίηση. Και από τότε έχει εξελιχθεί και έχει κάνει πάρα πολλά βήματα ο τομέας της ιατρικός υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Στην εξωσωματική γονιμοποίηση συνήθως χρησιμοποιούνται ορμονικά σκευάσματα για να προκαλέσουμε να διεγείρουμε τις οθήκες, να βγάλουμε περισσότερα οθυλάκια και αρωάρια. Έχουν βάθμο επικινδυνότητας για τη γυναίκα. Αυτά τα φάρμακα μπορούν να προκαλέσουν κάποιες παρενέργειες και μερικές φορές μπορούν να γίνουν αρκετά σοβαρές, όπως το σύνδρομο υπερδιέγερσης οθικών, το οποίο εξαρτάται συνήθως από τη δόση και την αντίδραση της γυναίκας στα φάρμακα αυτά. Ένα μεγάλο επιπλέον ρίσκο της εξωσωματικής είναι η πολλαπλή εγκυμοσύνη, δηλαδή να έχουμε τρίδημα, τετράδημα. Αυτό έχει μετριαστεί αρκετά στη σήμερον ημέρα, γιατί συνήθως δεν μεταφέρεται ένα έμβριο ή δύο. Δεν βάζουμε παραπάνω έμβρια. Αυτό γινόταν παλιότερα. Αυτό όμως αυξάνει μια πολύδημη εγκυμοσύνη, αυξάνει πολύ την επικινδυνότητα της εγκυμοσύνης.
Γιατί φαντάζομαι άλλο θέλει ένα παιδάκι που βρεθεί και πολύτεχνος. Ναι, και είναι και συν και όλα τα άλλα. Ναι. Όσον αφορά τις έρευνες που έχουν γίνει για τα ορμονικά σκευάσματα και τους καρκίνους οθικών και μαστού, δεν έχει αποδειχθεί κάτι μέχρι τώρα. Και οπότε θεωρείται ότι δεν προκαλούν κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή να προκαλέσουν όμως τον καρκίνο. Προφανώς όταν μια γυναίκα έχει ήδη ενεργό νόσο, δηλαδή ήδη καρκίνο μαστού ή κάτι άλλο, εκεί πρέπει να συζητηθεί με τον ογκολόγο της το αν γίνεται να πάρει κάποιο φάρμακο ή μπορούμε να πάμε και σε εξωσωματική με φυσικό κύκλο, δηλαδή χωρίς ορμονικά σκευάσματα. Το πρόβλημα γίνεται και έτσι. Γίνεται και έτσι. Γίνεται και χωρίς ορμόνες. Σοβαρά. Απλώς μειώνεται πολύ η πιθανότητα γιατί σε κάθε κύκλο μπορούμε να πάρουμε ένα οάριο, το οποίο δεν ξέρουμε αν θα γονιμοποιηθεί και δεν ξέρουμε αν θα προχωρήσει και μετά ως έμβριο. Λογικό. Οπότε μειώνουμε πολύ τις πιθανότητες και αυξάνουμε το άγχος και το στρες της γυναίκας και συν το επεμβατικό κομμάτι, δηλαδή την ολιψία, που μπορεί να χρειαστεί να πάρει και ακόμα και αναισθησία εκεί η γυναίκα. Υπάρχουν και άλλα φάρμακα όπως η λιτροζόλη και η κυτρική κλωμιφένη, που δεν είναι νέσιμα φάρμακα, τα οποία μπορούμε να κάνουμε διάγερση των οθικών και με αυτούς τους τρόπους. Η εξωσωματική βέβαια βοηθάει πάρα πολύ γυναίκες, ας πούμε, που μπορεί να έχουν κάποιο πρόβλημα και όπως καρκίνο, ας πούμε, ή να θα κάνουν χημειοθεραπείες, τα οποία αυτά καταστρέφουν συνήθως το γεννητικό υλικό των οθικών. Οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε γρήγορα στο να πάρουμε κάποια άρια για να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, για μελλοντικά να τα χρησιμοποιήσει μάλλον η γυναίκα, ώστε να μπορέσει να επιτύχει μια εγκυμοσύνη. Σωστά. Μάλιστα. Η διάρκεια αυτή της θεραπείας πόσο διάρκει, πόσο είναι? Τι εννοείται η διάρκεια? Η εξωσωματική αυτή. Σε ένα κύκλο. Σε ένα κύκλο, ναι. Ένας κύκλος, συνήθως η γυναίκα είναι μέχρι τη μέση του κύκλου. Χρησιμοποιούμε δηλαδή από την δεύτερη-τρίτη μέρα χρησιμοποιούμε τα ορμονικά σκευάσματα. Και εννοείται ότι παρακολουθούμε τη γυναίκα συνεχώς και με εξετάσεις αίματος και υπερηχογραφικά, μέχρι να φτάσει σε ένα σημείο στο οποίο βλέπουμε εμείς ότι έχουν οριμάσει αρκετά τα οθυλάκια, ώστε να μπορέσουμε να πάμε να κάνουμε την ολιψία. Αυτό μετά από πόσο καιρό συμβαίνει? Αυτό συνήθως είναι στις 14 μέρες περίπου. Δηλαδή μέχρι να φτάσουμε και την ολιψία. Από εκεί και πέρα εξαρτάται. Δηλαδή μπορεί να καταψύξουμε τα έμβρια ή να προχωρήσουμε απευθείας και στην εμβριομεταφορά μετά από 4-5 μέρες. Οπότε αυτό είναι ανάλογα το ζευγάρι και τη γυναίκα. Ένας λόγος που μπορεί να πάμε σε κατεψυγμένο κύκλο, δηλαδή σε επόμενο κύκλο να μην πάρει πολλά φάρμακα και να πάμε απλώς σε εμβριομεταφορά, είναι ότι μπορεί να έχουμε δει ότι αντιδρά πολύ η οθήκη της γυναίκας και να κινδυνεύει για το σύνδρομο υπερδιέγερσης. Οπότε εκεί μπορούμε να καταψύξουμε τα έμβρια και να τα βάλουμε σε επόμενο κύκλο. Γιατί συνήθως όταν επιτευχθεί η εγκυμοσύνη, μπορεί να προκαλέσει αρκετά σοβαρό σύνδρομο υπερδιέγερσης, το οποίο μπορεί να γίνει και ακόμα επικίνδυνο για τη ζωή. Εσείς πότε θα ξέρετε, κύριε Μοστρούς, ότι η εγκυμοσύνη που έχει επιτευχθεί πλέον με την εξωσωματική αρχίζει και βαδίζει σε ένα καλό δρόμο? Αυτό με το που δούμε καρδιακή λειτουργία, θεωρούμε ότι έχουμε πετύχει τη διαδικασία της εξωσωματικής. Από εκεί και πέρα δυστυχώς υπάρχει και ένα μεγάλο ποσοστό των αποβολών, ειδικά στο πρώτο τρίμηνο. Το οποίο εκεί δεν έχουμε κάποιους τρόπους να επέμβουμε, γιατί όπως είπαμε και πριν δεν γνωρίζουμε το DNA των εμβρίων που έχουμε δημιουργήσει. Σωστά. Εκεί συνήθως στο πρώτο τρίμηνο οι αποβολές προκαλούνται κυρίως λόγω χρωμοσωμικών ανομαλιών. Όπως ας πούμε οι τρισομίες, όπως και το σύνδρομο Down που είναι το πιο γνωστό, η τρισομία 21. Σε αυτό το κομμάτι υπάρχει και η προεμφυτευτική διάγνωση που μπορούμε να κάνουμε σε έμβρια. Αυτό όμως γίνεται συνήθως σε κάποια ζευγάρια τα οποία γνωρίζουμε ήδη ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, έχουν κάποια γονίδια ελαττωματικά, ας το πούμε έτσι πιο απλά. Και οπότε, επειδή είναι αυξημένες πιθανότητες να δημιουργούν κάθε φορά έμβριο το οποίο έχει κάποια παθολογία, μπορεί να προχωρήσουμε σε προεμφυτευτική διάγνωση. Άρα, παίρνουν ένα κομμάτι του γενετικού υλικού του εμβρίου και κάνουν καριότυπο βασικά. Και ψάχνουν συνήθως κάποιο συγκεκριμένο γονίδιο. Εκεί βοηθάει σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Όπως ας πούμε ένα ζευγάρι που μπορεί να έχει ετερός γυμνοσωγειακή ανεμία και οι δύο. Εκεί η πιθανότητα να γεννηθεί ένα παιδάκι με ομόζυγη μεσογειακή ανεμία, άρα δηλαδή να έχει προβλήματα αρκετά στη ζωή του, δηλαδή το να μεταγγίζεται συχνά κάθε 15 μέρες συνήθως, εκεί μπορεί να γίνει και προεμφυτευτική διάγνωση. Βέβαια είναι πάρα πολύ ακριβή σαν διαδικασία και δεν γίνεται έτσι χωρίς να υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος και να γνωρίζουμε ήδη το πρόβλημα που πρέπει να ψάξουμε. Κύριε Μοστρούς, μέχρι πόσες εξωσωματικές μπορεί να κάνει μια γυναίκα και μετά από πόσο χρονικό διάστημα, αφού κάνει την πρώτη,
Η δεύτερη μετά από πόσο διάστημα πρέπει να την κάνει? Το πόσες εξισωματικές μπορεί να κάνει μέχρι να επιτύχει την κοίησή της. Γιατί... Καλά, δεν υπάρχει μια. Εγώ θα σας πω κάτι με το φτωχό μυαλό. Λέω, ρε παιδί μου, δεν υπάρχει μια εξάτληση στη γυναίκα από ένα σημείο και πέρα. Δηλαδή, άμα κάνεις συνεχώς 1, 2, 3, 4, 5. Έχω ακούσει για περιπτώσεις που έχουν κάνει 9 και 10, έτσι. Ναι, δηλαδή, και παραπάνω. Και παραπάνω. Δεν ξέρω. Εξαρτάται. Αυτό τώρα είναι. Δηλαδή, ιατρικός. Ναι. Είναι αποδεκτό πάντως. Είναι αποδεκτό. Ναι. Μπορεί να γίνει, αυξάνει κάποιους κινδύνους, αλλά ελάχιστα. Το θέμα είναι το οικονομικό, επειδή κοστίζουν όλες. Η εξισωματική αρκετά κοστίζει. Και δυστυχώς, περνώντας και τα χρόνια, μειώνεται και η πιθανότητα να επιτύχουμε μια εγκυμοσύνη. Δεν την αποκλείουμε, αλλά μειώνεται η πιθανότητα. Η δικιά σας εκτίμηση. Εγώ ζητάω την εκτίμηση του Δημήτρη του Μοστρούς ότι έχει έρθει μια γυναίκα, έχει κάνει 2 εξισωματικές. Κάνει και μια τρίτη. Από εκεί και πέρα και δεν επιτυχάνεται η εγκυμοσύνη. Αξίζει τον κόπο να συνεχίσει? Ναι, σε αυτό ειλικρινά, τώρα με το χέρι στην καρδιά. Ναι, αξίζει. Αξίζει. Ναι. Γιατί δηλαδή και το μέχρι το 10, ας πούμε. Υπάρχει κίνδυνος? Όχι, δηλαδή, δεν υπάρχει κίνδυνος. Μέχρι 6-7 εξισωματικές δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Τουλάχιστον που να έχει. Είναι καθαρά μόνο το θέμα το οικονομικό πλέον, αν αντέχει ο. Κυρίως οικονομικό και το στρες και το άγχος που βιώνουν τα ζευγάρια. Ναι. Είναι θέμα αυτό. Δηλαδή να συζητήσει το ζευγάρι μετά και να του πεις τι άλλες επιλογές υπάρχουν. Δηλαδή υπάρχει επιλογή του να πάρουν δότη σπέρματος ή δότη οαρίου. Ναι. Ειδικά άμα έχουμε μια πιο μεγάλη ηλικία γυναίκα, δηλαδή από τα 40 συνήθως και πάνω, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δότρια. Ναι. Που παλιότερα δεν ήταν τόσο εύκολο. Ή αν έχει σοβαρό πρόβλημα ο σύζυγος ή ο σύντροφος, να χρησιμοποιήσουμε σπερμαδότη. Ώστε να μπας και καταφέρουμε να έχουμε ένα πιο νέο ποιοτικά έμβριο, το πούμε έτσι. Και τι θα είναι, το παιδί αλλού? Ναι, ή μετά μπορούμε να πάμε σε υιοθεσίες. Άμα δεν καταφέρουμε ούτε με την εξισωματική, δεν υπάρχει κάποια άλλη λύση. Μου φαίνεται κάπως τώρα το παιδί αλλού σε μια τέτοια περίπτωση. Αλλά εντάξει, ο κάθε άνθρωπος πώς το βλέπει είναι η οπτική του. Υπάρχουν πολλές. Να σας πω κάτι άλλο. Υπάρχει περίπτωση, το έχω ακούσει και αυτό, δεν θα μου πείτε αν παίζει το σενάριο, να κάνει το παιδάκι να επιτευχθεί η εγκυμοσύνη με την εξωσωματική. Και μετά να τεκνοποιήσει, να κάνει δεύτερο παιδί με φυσιολογικό τοκετό, δηλαδή χωρίς να υπάρξει η επέμβαση της επιστήμης καθόλου. Αυτό είναι αρκετά συχνό. Δηλαδή αυτό γιατί, λόγω των ορμονών, ότι έχετε κάνει διορθώσεις εκεί και τέτοια πράγματα? Γιατί δεν έχουμε κάποια διόρθωση εμείς βασικά. Είναι ότι ευτυχώς έτυχε και έγινε. Ναι. Δηλαδή με την εξισωματική. Γιατί μου φαίνεται, εντάξει, όταν δεν μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος, ένα ζευγάρι, μια γυναίκα, έτσι, ένα παιδί, φυσιολογικά. Και έρχεστε εσείς με επιστημονικό τρόπο και δημιουργείτε την εγκυμοσύνη. Από εκεί πέρα μου φαίνεται πώς μπορεί να γίνει μετά φυσιολογική μια εγκυμοσύνη όταν δυσκολεύεται τόσο. Αυτό γίνεται και όχι μόνο. Δηλαδή, μπορεί μια γυναίκα να έχει κάνει 10 εξισωματικές, να μην έχει πετύχει εγκυμοσύνη και να μείνει μετά έγκυος μόνη της με φυσικό τρόπο. Γιατί μπορεί να το πήρε απόφαση ότι ξέρεις κάτι, δεν πρόκειται να κάνω παιδί, τελείωσε, ας πούμε. Και έχω χαλαρώσει και έρχεται και το παιδί. Βασικά, το κύριο είναι ότι βασικά δημιουργήθηκε ένα έμβριο το οποίο ήταν αρκετά καλό, ήταν οι συνθήκες καλές και οπότε μπόρεσε, εμφυτεύτηκε και προχώρησε. Μάλιστα. Αυτό, δηλαδή δεν επεμβαίνουμε κάπου ώστε να αυξήσουμε εμείς τη γονιμότητα της γυναίκας με την εξισωματική. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, ένα άλλο ερώτημα που να σας κάνω είναι, επειδή μπορεί άνθρωποι που είναι από την επαρχία, να σας πω κάτι τώρα. Κάποιοι άνθρωποι που μπορεί να ζουν στην επαρχία και να εμπιστευτούν το Δημήτρη Μοστρούς. Εδώ πέρα τι έρχονται, μία φορά τώρα να γίνεται η διαδικασία, πόσο χρόνο παίρνει εδώ πέρα? Όσον αφορά την εξισωματική, λέτε εσείς. Αυτό ναι, κάνουμε ένα ραντεβού άμα είναι αρχικά εδώ. Έρχεται, ας πούμε, μια υπόθεση εργασίας. Έρχεται μια γυναίκα τώρα εδώ, ένα ζευγάρι. Έτσι, πώς ακριβώς, τι του λέτε, πόσο θα πάρει, ας πούμε. Ας πούμε, έρχεται από ένα νησί τώρα. Εκεί, με μία επίσκεψη ίσως είναι λίγο δύσκολο. Αλλά παίρνουμε αρχικά το ιστορικό, γιατί θα πρέπει να κάνουμε τον έλεγχο, την διερεύνηση της υπογονιμότητας αρχικά. Για να καταλήξουμε να δούμε αν όντως αξίζει να προχωρήσει σε εξωσωματική ή ας πούμε σε πατέγγιση. Ή να δώσουμε απλώς κάποιες οδηγίες. Από εκεί και πέρα, γνωρίζοντας το ιστορικό, υπάρχει και η επιτροπή του ΕΟΠΗ που μπορούν να πάρουν φάρμακα γυναίκες για να μειωθεί κάπως και να ελαφρύνουμε το κόστος. Εκεί έχει μια διαδικασία που πρέπει να συμπληρωθούν κάποια χαρτιά ώστε να μπορούν να πάρουν τα φάρμακα. Ωραία, είναι διαδικαστικό αυτό. Διαδικαστικό. Από εκεί και πέρα, ναι, θα έχουμε δώσει οδηγίες ανάλογα με το πρωτόκολλο που θα μπει στην εξισωματική. Αλλά καλό θα είναι, ας πούμε, από την 7η ή 8η ημέρα του κύκλου της, εφόσον έχει αρχίσει και τις θεραπείες,
να βρίσκεται εδώ κοντά στην Αθήνα. Γιατί θα πρέπει να αυξάνει οι επισκέψεις, γιατί θα πρέπει να παρακολουθούμε υπηρεγγραφικά. Οπότε θα πρέπει να βλέπουμε τη γυναίκα. Οπότε για πόσο χρονικό διάστημα θα πρέπει ένα ζευγάρι που είναι από την επαρχία, κυρίως η γυναίκα βέβαια, έτσι, να μείνει στην Αττική? Καλό θα ήταν να μείνει μέχρι και την εμβριομεταφορά, άρα περίπου 25 μέρες, ας πούμε. 25 μέρες. Τέλος πάντων, έχει ένα αποτέλεσμα, εντάξει, αυτό δεν θα μπορεί να έρθει, δηλαδή, αφού έχει πάρει τις οδηγίες, μπορεί να έρθει, ας πούμε, την 6η-7η μέρα του κύκλου, από την πρώτη, οπότε και μέχρι και να γίνει και μεταφορά 20, άρα εκεί γύρω στο 25 μέρες, καλό θα ήταν. Μάλιστα. Για να ενημερώσουμε για τον κόσμο. Γιατί, εντάξει, μπορεί ο κάθε άνθρωπος να έχει κάνει την οποιαδήποτε επιλογή. Συνήθως, η δικιά σας εκτίμηση είναι με τι κριτήρια κάποιος ασθενής που είναι ένα ζευγάρι, μάλλον υπογόνιμο, θα πρέπει να επιλέξει ένα γιατρό υπογονιμότητας? Δηλαδή, τι θα πρέπει να εξετάσει, ας πούμε? Γιατί κυκλοφορούν πολλοί, κύριε Μοστρούς. Εντάξει, μπορεί να μην βλέπει ο άλλος, ξέρω εγώ, να έχει την τύχη να βλέπει ιατρικές συναντήσεις, μπορεί να παρουσιάσει τον Μοστρούς ή τον οποιοδήποτε άλλο αξιόπιστο, θέλω να πιστεύω έτσι. Τουλάχιστον όπως ψάχνω επιστήμονα που φέρνω εδώ στις εκπομπές, και να πέσει κάπου άλλο. Να σου πει ο άλλος κάνω εξωσωματική. Έτσι, γιατί είναι και της μοδός. Τώρα λένε ναι, ξέρεις κάτι, κάνω εξωσωματική, κάνω. Λοιπόν, τι πρέπει να προσέξει, να δώσουν κάπου βάση? Το βασικό είναι ότι ο γυναικολόγος που να έχει ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι της εξωσωματικής, άρα να έχει δουλέψει σε κάποιο κέντρο για κάποια χρόνια, ώστε να έχει αποκτήσει μια εμπειρία μέσα. Σωστά. Το κυριότερο είναι αυτό. Γιατί επειδή η εξωσωματική καλύπτει ένα μεγάλο εύρος, ας πούμε, τη σωματέγχυση, μπορεί να την κάνει οποιοδήποτε γυναικολόγος. Δεν είναι απαραίτητο να έχει εξειδίκευση εξωσωματικής. Αλλά για το κομμάτι μετά πλέον που περνάμε στα ενέσιμα φάρμακα από εκεί και πέρα, καλό είναι να έχει αποκτήσει την εμπειρία. Οπότε να δουλεύει για κάποια χρόνια σίγουρα σε ένα κέντρο εξωσωματικής, να έχει δει πολλά περιστατικά, να γνωρίζει πώς γίνεται η ολιψία, γιατί μπορούν να γίνουν και κάποιες επιπλοκές και κατά τη διάρκεια της ολιψίας. Οπότε να αυξήσουμε την πιθανότητα να έχουμε μια καλή εγκυμοσύνη. Και σίγουρα το να ξέρει να χειρίζεται πολύ καλά τα πρωτόκολλα. Αυτό γίνεται με το να δουλεύει κάποιος σε κάποιο κέντρο εξωσωματικής και να έχει αποκτήσει την εμπειρία. Γιατί δεν υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες κατευθυντήριες οδηγίες για το τι αγωγή να χορηγήσουμε. Οπότε βασίζεται αρκετά και στην εμπειρία του κάθε γιατρού που δίνει το φάρμακο και στη δοσολογία και πώς θα προχωρήσει. Μάλιστα. Απολύτως κατανοητό. Η γυναίκα κατά τη διάρκεια έτσι, του θεραπευτικού κύκλου μπορεί να εργαστεί? Ναι, θα μπορούσε να εργαστεί. Ειδικά, ας πούμε, άμα δεν γίνει η μεταφορά, μετά την ολιψία, μπορεί μετά από 1-2 μέρες, επειδή θα έχει πάρει και την άργωση, μπορεί να γυρίσει στη δουλειά της. Όταν γίνεται και η μεταφορά, μπορεί να κινείται προφανώς, δηλαδή δεν είναι ανάγκη να κάθεται ακίνητη κάπου για να εμφυτευτεί το έμβριο. Αυτό έχει αποδειχθεί από έρευνες ότι δεν συμβάλλει πολύ στο να αυξηθεί η πιθανότητα εγκυμοσύνης. Και μετά από κάποιες μέρες, αφού γίνει η μεταφορά, θα μπορεί να γυρίσει και στη δουλειά της. Το κύριο είναι, κατά τη γνώμη μου, έτσι, ότι αν η δουλειά της είναι ένα περιβάλλον στο οποίο είναι αρκετά στρεσογόνο και κουράζεται πάρα πολύ, καλό θα ήταν να κάτσει σπίτι εκείνες τις μέρες μέχρι να δούμε το τεστ εσωτερικό. Άρα, δηλαδή, μετά την μεταφορά, 10 μέρες περίπου, 15, θα ήταν καλό να μην εργάζεται βασικά και να μην είναι σε στρεσογόνο περιβάλλον. Λοιπόν, κάτι άλλο μας έχουν ερωτήσει, αν υπάρχει περίπτωση, λέει, με κάποιες μελλοντικής ορμονικής διαταραχής λόγω των ορμονών που θα λάβουν. Μελλοντική, όχι. Μπορεί αφού κάνει τον κύκλο της εξωσωματικής, ναι, μπορεί για 1-2 κύκλους να είναι λίγο διαταραγμένος ο κύκλος της. Αλλά από εκεί και πέρα αυτές οι ορμόνες φεύγουν, δεν μένουν μέσα στον οργανισμό. Εξάλλου τα ορμονικά σκευάσματα είναι σχεδόν ίδια με τις ορμόνες που παράγει ο ίδιος μας ο οργανισμός. Λοιπόν, και θέλω να κλείσουμε. Πόσο έχουμε, Ευάγγελε? 5 λεπτά, μάλιστα. 5 λεπτά θα τα κάνουμε 7, παιδιά. Λοιπόν, θέλω να μας πείτε λίγο τι συμβαίνει με αυτή την ιστορία με την κρυοσυντήρηση οαρίων. Αυτό είναι σχετικά μια πιο καινούργια μέθοδος, το οποίο κυρίως βοηθάει γυναίκες που, όπως είπαμε πριν, έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας και πρέπει, ας πούμε, να κάνουν χημειοθεραπείες, οπότε προχωράμε στη συντήρηση οαρίων. Γιατί συνήθως δεν υπάρχει κάποιος σύντροφος ή κάποιος σύζυγος, οπότε δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε έμβρια και θέλουμε να καταψύξουμε τα οάρια, ώστε να δώσουμε τη δυνατότητα σε αυτές τις γυναίκες μελλοντικά να αποκτήσουν. Αυτό γίνεται νωρίς. Αυτό είναι κυρίως η κατηγορία που έχουν κάποιο πρόβλημα οι γυναίκες που πρέπει να αποχωρήσουν. Ωραία. Και σήμερα, επειδή έτσι όπως έχει προχωρήσει η κοινωνία μας,
περισσότερες γυναίκες θέλουν να αναβάλουν την οικογένειά τους μέχρι να τελειώσουν τις σπουδές και να εργαστούν. Άρα προσφέρουμε και αυτή την επιλογή και στις γυναίκες αυτές που μπορούν να καταψύξουν το γενετικό τους υλικό και αφού τελειώσουν με την οικογένεια, όταν είναι έτοιμες, ας το πούμε έτσι, να έχουν τα οάρια τα οποία είναι αρκετά νεανικά, ώστε να μπορέσουν να επιτύχουμε και πιο εύκολα μια εγκυμοσύνη. Η καλύτερη ηλικία θεωρητικά για την κατάψυξη οαρίων είναι από τα 25-28 μέχρι τα 37-38. Υπάρχει πιθανότητα κάποιας απώλειας του υλικού κατά την απόψυξη? Ναι, υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Βέβαια έχει εξελιχθεί, γιατί παλιότερα προσπαθούσαμε να γίνει αυτό. Πλέον με την μέθοδο της ιαλοποίησης είναι πολύ μικρή η απώλεια που έχουμε από το ψυγμένο υλικό. Και γι' αυτό το λόγο προτείνουμε ότι δεν είναι να πάρουμε ένα οάριο ή δύο, τουλάχιστον 10 για να έχουμε πιθανότητες μετά να δημιουργηθούν έμβρια και αργότερα να τα εμφυτεύσουμε. Αλήθεια, κύριε Μαστρού, η όλη διαδικασία πώς γίνεται δηλαδή τώρα στη γυναίκα? Γενικότερα είναι όπως η διαδικασία της σωματικής γονιμοποίησης που κάνουμε. Δηλαδή η γυναίκα με την αρχή του κύκλου της, αφού έχουμε κάνει τη διερεύνηση έτσι κι αλλιώς με τις ορμόνες κυρίως στην κατάψυξη, προχωράμε στο να δούμε κάποιες ορμόνες στην αρχή του κύκλου και μετά δίνουμε τα φάρμακα. Στη μέση περίπου του κύκλου γίνεται η ολιψία, η οποία είναι σχετικά απλή, δηλαδή με την έννοια υπό υπερηχογραφική παρακολούθηση. Η γυναίκα συνήθως παίρνει κάποια ήπια ανάρκωση και ενδοκολπικά μέσω του υπερήχου τρυπάμε μια βελόνα και παίρνουμε τα οάρια από τις οθήκες. Μετά ξυπνάει και μπορεί να πάει σπίτι της και εννοείται ότι την επόμενη μέρα μπορεί να πάει να εργαστεί κιόλας. Εκεί είναι και μετά ο βιολόγος, ο οποίος βλέπει τα οάρια και τα καταψύχει και τα αποθηκεύει. Αυτά τώρα τα κρυοσυντηρημένα οάρια, μέχρι πότε μπορούν να χρησιμοποιηθούν? Γιατί φαντάζομαι όσο περνάει και ο χρόνος δεν φθήνει και η... Εκεί είναι το σημαντικό της κατάψυξης οαρίων, ότι η ηλικία με την οποία καταψύχουμε εμείς τα οάρια είναι η ίδια. Οπότε μια γυναίκα η οποία έχει φτάσει 45 χρόνων, ας πούμε, και τα οάρια της έχει καταψύξει στα 30 ή στα 35, θα είναι σαν να, αν μπορέσει και αν πετύχει την εγκυμοσύνη, η εγκυμοσύνη θεωρείται ότι είναι σαν να ήταν ηλικίες εκείνη 35 χρονών. Άρα είναι πολύ ποιοτικά πιο νέα και γι' αυτό αυξάνεται η πιθανότητα κιόλας και της εμφύτευσης τελικά του εμβρίου. Αλήθεια, κύριε Μωστρού, αυτό έχει τρομερό ενδιαφέρον. Δηλαδή, φαντάζομαι θα μπορούσε η κάθε νέα κοπέλα να το κάνει. Ναι. Έτσι. Είναι ακριβό, για ποιο λόγο δεν το κάνει? Είναι και ακριβό. Δηλαδή, συνήθως σε μια γυναίκα που είναι 30 χρόνων και κάτω δεν το προτείνουμε. Γιατί υπάρχουν αρκετές πιθανότητες να αποκτήσει οικογένεια και παιδάκι μέχρι τα 35. Υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Ναι, αλλά όσο πιο νέα είσαι, αυτό είναι το καλύτερο. Είναι το καλύτερο. Δηλαδή, λες για πάσα ενδεχόμενο. Πόσο ενδειχθήκαμε, πείτε νούμερο, ξεπερνάει το 1000? Ναι. Ξεπερνάει. Κατά πολύ? Όχι τόσο πολύ όσο φαντάζεστε. Οπότε είμαστε κοντά. Είναι παρόμοιο με τη διαδικασία της εξωσωματικής. Δηλαδή τα κόστη είναι περίπου ίδια. Γιατί ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνουμε σαν διαδικασία στο να πάρουμε τα οάρια. Όπως και τα ίδια φάρμακα που χρησιμοποιούμε για να. Ναι, βρε παιδί μου, αλλά ξέρεις τι γίνεται, σκέφτομαι. Ότι δεν αγχώνεσαι μετά. Δεν έχεις όλο αυτό το άγχος που θα σε κυριεύσει. Ότι θα πρέπει να εξηγήσουμε, και είναι σημαντικό σε μια γυναίκα, ότι επειδή έχει κάνει κατάψυξη, δεν σημαίνει ότι 100% θα πετύχει εγκυμοσύνη και άρα και ένα παιδάκι στο σπίτι. Γιατί ισχύουν και αυτά που είπαμε για την εξωσωματική. Γιατί μετά, αφού αποψύξουμε το οάριο, πρέπει να γονιμοποιηθεί. Σωστά. Και αφού είναι καλό το έμβριο, να εμφυτευτεί κιόλας. Και εννοείται μετά να μην γίνει κάποια αποβολή ή κάποια άλλη επιπλοκή κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, ώστε να έχουμε τελικά ένα παιδάκι στο σπίτι. Δηλαδή παρενέργειες μπορεί να υπάρξουν, έτσι. Όχι ακριβώς παρενέργεια, απλώς είναι γεγονότα που συμβαίνουν έτσι αλλιώς και σε φυσική σύλληψη μπορεί να γίνει η αποβολή ή οτιδήποτε. Η εμφύτευση δεν μπορούμε να την ελέγξουμε δυστυχώς ακόμα. Δεν υπάρχουν μέθοδος που να πούμε ότι θα εμφυτευτεί αυτό το έμβριο, θα εμφυτευτεί έτσι κι αλλιώς. Εν κατακλείδη, κύριε Μωστρούς, με το χέρι στην καρδιά. Υπογόνιμα ζευγάρια. Αξίζει τον κόπο? Πέρα από την κρυοσυντήρηση, είπαμε. Η κρυοσυντήρηση είναι ένα κομμάτι που σαφώς μπορεί να αυξήσει τις πιθανότητες μιας γυναίκας. Μέχρι ποια ηλικία περίπου είπαμε, μπορεί να το κάνει? Μπορεί να το κάνει όποτε θέλει και στα 40 μπορεί να το κάνει. Αλλά κυρίως για να έχουν και μια αξία, έτσι. Δεν λέμε τώρα να. Απλώς όσο πιο νέο είναι το οάριο, τόσο μεγαλύτερη πιθανότητα να επιτύχουμε μια καλή εγκυμοσύνη. Οπότε και μέχρι τα 30. Όχι, και μέχρι τα 38 είναι οι κατευθύνσεις οδηγίες. Μπορεί μέχρι 38. Ναι, γιατί δεν φθήνει όμως μετά τα 30 όμως η κατάσταση. Μετά τα 32 αρχίζει και φθήνει σιγά σιγά.
Αλλά η φθήνουσα πορεία δεν είναι τόσο μεγάλη. Οπότε μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Από τα 40 και μετά αρχίζει και φθήνει πάρα πολύ η ποιότητα των αερίων. Κυρίως λόγω της ηλικίας της μητέρας. Κύριε Μοστρούς, εγώ να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα που είχατε την καλοσύνη έτσι να μας ενημερώσετε και για γενικότερα γυναικολογικά προβλήματα, τι πρέπει να προσέξει μια γυναίκα, έτσι, αυτά που είπαμε στο πρώτο μέρος για τα ινομιώματα, τι άλλο, την ενδομητρίωση, όλα αυτά. Το προληπτικό έλεγχο. Το προληπτικό έλεγχο, το PAP test, όλα αυτά. Και το κυριότερο, έτσι, τι πρέπει να κάνουν τα υπογόνιμα ζευγάρια, εντάξει, για να επιτευχθεί το ποθητό αποτέλεσμα, έτσι, που είναι ένα παιδάκι. 1-2 παιδάκια, όσα θέλει ο καθένας. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσετε την ευκαιρία να ενημερώσω και τους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω πολύ και όλους εσάς που για μία ακόμη εβδομάδα εμπιστευτήκατε τις ιατρικές συναντήσεις για την ιατρική σας ενημέρωση σε όλη την Ελλάδα. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα. Και φυσικά μην ξεχνάτε και το ραδιοφωνικό μας ραντεβού ζωντανά κάθε Σάββατο στις 5 το απόγευμα στο ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος στους 89,5. Και κάτι άλλο, τη συνέντευξη εδώ με τον κύριο Μοστρούς, φυσικά. Βάλτε δείτε στο site ιατρικεσυναντήσεις.gr και φυσικά στο YouTube. Βάζετε ιατρικές συναντήσεις, Μοστρούς και Μοστρούς να μην βάλετε, θα τη δείτε εκεί στην πρώτη σελίδα θα είναι, μια είναι καινούργια εκπομπή. Λοιπόν, και για ακόμη μια φορά ευχαριστώ για τους χιλιάδες κόσμου που μπαίνετε κάθε μήνα μέσα στο YouTube, στο κανάλι μας στο YouTube. Ευχαριστώ ιδιαίτερα μέσα από την καρδιά μου. Λοιπόν, καλό βράδυ να έχετε. Γεια σας.